Πάμε, μπορείς να ξεκινήσεις. Έχει γίνει ο προγραμματισμός και το εκτελέσιμο πρόγραμμα περνάει πάνω στο ρομπότ. Κάνουμε μια επανάληψη. Κάνει μία κίνηση μπροστά με τη φατσούλα, μία πίσω με την αισθητήρα αφής και προχωράει μπροστά. Και το stop εμφανίζεται για κάποια δευτερόλεπτα. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε πώς έγινε ο προγραμματισμός από την αρχή. Σβήστε τα εικονίδια όλα και θα το κάνουμε όλα από την αρχή. Λοιπόν, βάζουμε το εικονίδιο οθόνης για να μπει η φατσούλα που μας ενδιαφέρει. Το δεύτερο εικονίδιο είναι το εικονίδιο της κίνησης. Η κίνηση φράσεται από τον αισθητήρα υπερήχων. Δίνουμε απόσταση στον αισθητήρα υπερήχων. Βάλε σε παρακαλώ την κίνηση Unlimited. Το έχεις βάλει? Α, το έχεις βάλει ήδη. Ωραία, πολύ καλά. Πάμε παρακάτω. Δεύτερη κίνηση, η οποία είναι αντίθετης φοράς. Η δεύτερη κίνηση φράσεται από αισθητήρα αφής, για την ανάποδη κίνηση τώρα. Και εφόσον δουλέψει ο αισθητήρας αφής, μετά πάμε στην τρίτη κίνηση, ανάποδα. Και εδώ δεν βάζουμε Unlimited, πλέον βάζουμε Rotations 2. Δηλαδή βάζουμε δύο πλήρες περιστροφές των τροχών. Και ένα τελευταίο εικονίδιο είναι για να βάλουμε άλλη εικόνα, η οποία είναι το stop, ας πούμε. Αυτό το σήμα, το S πάντα. Έβαλε το stop και τώρα θέλουμε και χρόνο για να φανεί το stop κάπως η ώρα. Ο χρόνος είναι από την κλεψίδρα. Το πρώτο εικονίδιο. Και βάζουμε 2 δευτερόλεπτα. Θα χωρέσει εκεί πέρα που είναι να γίνει. Μια χαρά, βέβαια. Πάμε πάλι. Για να δούμε τώρα την κίνηση όλη. Εμφανίζεται η φατσούλα που θέλουμε. Εδώ τι έκανες, τι λάθος έκανες? Δεν πειράζει. Δεν βάλαμε σωστά τη φορά της κίνησης. Στην τρίτη περίπτωση, δηλαδή βρίσκουμε το εμπόδιο και εσύ το προσπερνάς το εμπόδιο. Πρέπει να γυρίσεις πίσω. Το έφτιαξες? Οκ. Η φατσούλα εμφανίζεται, με τους υπερήχους σταματάει στο εμπόδιο και τώρα γυρίζει σωστά η κίνηση. Και εμφανίζεται το stop για κάποια δευτερόλεπτα. Λοιπόν, να το δούμε πάλι σε ολοκληρωμένη κίνηση. Πάμε. Όχι, δεν πειράζει. Εγώ θέλω να δω μόνο ολόκληρη την κίνηση. Έτσι. Πόσες κινήσεις έχουμε τώρα εδώ? 4 κινήσεις. 3 κινήσεις, έτσι. Που φράσουν